Κάντε να είστε καλά, χαίρομαι πάρα πολύ. Σήμερα θα παίξουμε Minecraft. Πάτε Power Ranger. Πάμε. Θα διάλεξα skin. Αυτό δεν το έχω παίξει και θα το παίξω τώρα. Την πίστα που θα παίξω τώρα. Οι άλλοι έχουν τρελαθεί με το FIFA. Χαμένο εγκέφαλο. Λες αγόρι μου. Χαμένο εγκέφαλο, παιδιά. Θα μας τραυματίσει το φορτούνι. Όχι, όχι, όχι. Δικό μου λάθος, παιδιά, δικό μου λάθος. Πάμε μέσα στο δωμάτιο μου, όπου εκεί ησυχάζω. Δεν είμαι με ένα χαζό εδώ. Πάμε. Όπως σας είπα, θα είμαι στην Αθήνα. Άμα είδατε το προηγούμενο βίντεο με το online hand. Ας πάμε στο γήπεδο που έχω φτιάξει εγώ με τον Άσο Πόλη και η παρέα μου. Έχουμε φτιάξει πάρα πολλά γήπεδα. Πιστεύω να σας αρέσει. Μετά θα σας δείξω μια άλλη πόλη που έχουμε φτιάξει. Δεν μας πήρε πολλές μέρες. Να το γήπεδο. Εδώ είναι η βίλα που θα πάω τώρα να κοιμηθώ. Σκυμπηθώ. Μου ανατείναξε στο γήπεδο, ηλίθιε! Όσο με έχει απομείνει, δυστυχώς, ένα γαμάτο γήπεδο. Φύγουμε από αυτήν την μαλακία. Έχω βαχνιάσει κιόλας. Ποιος πηγαίνει τώρα Αθήνα, παιδιά? Για να ταξιδεύω. Δυστυχώς. Βάγια. Πάμε στο Νικόλας Μπέου. Θα δείτε μια γηπεδάρα. Και αυτή την έχω. Όλα τα γήπεδα και όλα όσα έχω φτιάξει με τον Άσο Πόλη και τον Κρίσακα. Βέβαια, Κρίσακα, αν δεν έχετε Πάσχα, πηγαίνω εγώ να Χριστούγεννα, γιορτές, παιδί μου. Έχουν απορροθεί. Καμένο εγκέφαλο, δυστυχώς. Πρέπει να τους πάμε σε ταλικομείο. Στον Νικόλας είμαι. Μέσα είμαι στη βίλα που σας έλεγα. Και σαν εκκλησία είναι, παιδί μου. Άμα το δείτε απ' έξω. Δεν θα πιστεύετε ότι τα έχω φτιάξει. Καμένο εγκέφαλο. Έχω και χρυσό ηχείο.
Παιδιά. Άντε. Ό,τι φορά το βλέπω. Και αυτό είναι, πιστεύω να σας αρέσει το πώς το έχω φτιάξει όλο τον Νάσο και να υπόλοιπο σας έλεγα. Ο Νάσος Πόλη έφτιαξε κάτι βλακίες εδώ. Είναι μεγάλο το χωριό. Χωριό πόλη το λες. Σαν λαβύρινθος είναι. Μα είναι εγκέφαλο, παιδιά. Πώς το είναι. Όπως σας είπα, λαβύρινθος, οπότε δεν μπορώ να βρω το γήπεδο γαμώ το κέρατο μου. Δεν το βρήκα. Από εδώ το συνόδο. Τι έχω. Όπου φτάνουμε. Και αυτό είναι κάτι σαν τον Νικόλας. Στο σπίτι. Ελπίζω να σας αρέσει. Νομίζω ότι φτάσαμε εκεί. Είχα και τέτοια, δεν το ήξερα. Άντε. Φτιάξε τόσα πολλά που δεν το ήξερα. Από την ιατρική φουλ. Μια χαρά πάμε. Έχουν το καμένο εγκέφαλο στο εγκέφαλο. Καμένο εγκέφαλο στο παιχνίδι. Είναι κάπως περίεργο. Έκανα περίπου... Πώς έκανα για να το φτιάξω αυτό. Όλο. Έκανα ένα μήνα. Μας βοήθησαν και κάποια άλλα άτομα. Που έχουν και τα καμένο εγκέφαλο. Τι, τα άλλα άτομα νομίζετε πως θα φτιάξουν όλα αυτά. Οπα. Μη μου λες τέτοια. Παιδιά, πού είναι το γήπεδο, θα με τρελάνετε. Αλλά κάτω να βάλω ένα κρεβάτι που έχει εδώ. Οι άλλοι τραγουδάνε το τραγούδι του FIFA. Καμένο εγκέφαλο δυστυχώς.
καμένο εγκέφαλο. Καμένο. Μα καμένο. Άλλος λαβίνος. Α, εδώ είχε κρεβάτι, φίλε. Προχωράει. Πού είναι το γήπεδο τώρα, θα με τρελάνω. Θα τρελαθώ. Τι γήπεδάρα μου, πού είναι η γήπεδάρα μου. Πως τα εδώ ήτανε. Άμα χάσω τέτοια γήπεδάρα. Στο μπούζι έχω φτιάξει και παιδιά. Αγαμένο. Όχι. Α, τώρα το βρήκα, παιδιά. Τέλος. Κάτι, παιδιά. Α, γήπεδα. Μην νομίζετε ότι αυτό δεν είναι γήπεδο. Θα το δούμε από μέσα τώρα. Τέλεια, η πόλη μου. Τι λέει εδώ. Λοιπόν. Λέει. Καλά, όχι πάει. Να το γήπεδο, παιδιά. Ελπίζω να σας αρέσει. Πάμε στα φωτιά. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Κάντε ένα like, ένα subscribe, ένα share. Επίσης, γράψτε μου κάτω τα σχόλια άμα σας άρεσε αυτή η πόλη μου, το γήπεδο και τα άλλα τα δύο μεγάλα κτίρια. Bye!